έχουμε. Ευχαριστούμε. Καλησπέρα σας, κυρία Τρέμη. Γεια σας, κύριε Λοβέρντο. Θέλω να σας ρωτήσω το εξής. Εσείς όταν αρχίσατε να κουβεντιάζετε με τους φαρμακοποιούς, είχατε εικόνα, ξέρατε τι θέλει και τι δεν θέλει η Τρόικα? Γιατί βλέπω ότι άλλα συζητάγατε στην αρχή και σε άλλη ρύθμιση καταλήγετε, συν το γεγονός ότι οι φαρμακοποιοί σας λένε ότι αυτό περί Τρόικας είναι στην πραγματικότητα παραμύθι και ότι είναι απλούστατα κυβερνητικές επιλογές τα οποία τα βαφτίζετε Τρόικα. Εντάξει, εγώ δεν βάφτισα τίποτα Τρόικα και σήμερα είπα, κυρία Τρέμη, ότι η κυβέρνηση μετά από τη συνεννόηση που είχε με την Ευρωπαϊκή Επιτροπή επανέρχεται στις αρχικές της προτάσεις, στις αρχικές προτάσεις της κυβέρνησης δηλαδή. Οι οποίες αρχικές προτάσεις της κυβέρνησης είχαν δύο σημεία συμφωνίας με τους εκπροσώπους των φαρμακοποιών και οι εκπρόσωποι του τύπου ήταν μέσα στις συζητήσεις αυτές και μπορούν να σας διαβεβαιώσουν. Είχαμε συμφωνήσει για τις επιστροφές και έτσι την έμεση μείωση του κέρδους του φαρμάκου. Ναι, αλλά οι κόκκινες γραμμές ακούσαμε να λένε ότι είναι άλλες. Το ωράριο από τη μια μεριά και το πληθυσμιακό κριτήριο. Για αυτά τους είχατε προειδεάσει. Είχαμε συμφωνήσει για τις συντάξεις. Για την απόφαση για την τελική ρύθμιση, ποιος την πήρε, εσείς ή η Τρόικα? Είχαμε συμφωνήσει, θα σας πω αμέσως, για τις συμπράξεις, τις εταιρείες στον χώρο των φαρμακείων που ανοίγουν το επάγγελμα. Και είχαμε διαφωνήσει με ρητό και κατηγορηματικό τρόπο στο θέμα των πληθυσμιακών κριτηρίων που τα θέλαμε εμείς πιο μικρά, καθώς και στην απελευθέρωση του ωραρίου. Γιατί ήδη έκαναν άλλες προτάσεις. Στο διάλογο είχαμε πει ότι ας προσπαθήσουμε να κάνουμε συγκλίσεις, αλλά οπωσδήποτε οι συγκλίσεις αυτές θα ήταν, όπως και οι συμπτώσεις μας, θα ήταν τελικές στο μέτρο που είχαμε κάνει και εμείς στη συνεννόησή μας με την Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Η συνεννόηση με την Ευρωπαϊκή Επιτροπή κράτησε από τις 29 Δεκεμβρίου μέχρι και εχθές. Εγώ τουλάχιστον έστειλα 4 επιστολές και είχα και καθημερινή επικοινωνία και συνεννοήσεις. Όταν ερωτήθηκα προ περίπου μιας εβδομάδος τι θα γίνει, είπα ότι η εκτίμησή μου είναι πως θα έχουμε ένταση και θα είχαμε ένταση γιατί εμείς είμαστε για το καλό της ελληνικής κοινωνίας, της οικονομίας. Το ερώτημα που σας έθεσε, κυρία Τρέμη, πάντως είναι μήπως αφήσατε να ελπίζουν ότι θα πέσουν στα μαλακά, ότι τελικά θα ανοίξουμε το επάγγελμα αλλά θα κρατήσουν και κάποιες ρυθμίσεις και ξαφνικά τους παρουσιάζεται ένα πολύ πιο αυστηρό κείμενο, κύριε, και δημιουργούνται αυτές οι αντιδράσεις. Κύριε Καψή, εγώ έλεγα πάντα τα πράγματα έτσι όπως πίστευα ότι ερμηνεύω σωστότερα και τις διεθνείς υποχρεώσεις της χώρας, αλλά και πάνω απ' όλα αυτό που χρειάζεται η ελληνική κοινωνία και το επάγγελμα αυτό για να περπατήσουμε καλύτερα. Έλεγα λοιπόν, και το έλεγα πολύ ανοιχτά, ότι εφόσον πάμε σε κάτι πάρα πολύ συγκεκριμένο, ένα μέτρο συγκεκριμένο απελευθέρωσης που το μνημόνιο αναφέρει είναι η απελευθέρωση του ωραρίου. Γιατί εκεί να είμαστε συγκρατημένοι? Η συγκράτηση στα θέματα αυτά μπορεί να επιτύχει μια κάποια σύγκριση απόψεων και εγώ αυτές τις επιδιώκω, κύριε Καψή. Δεν θέλω, πώς να πω, σύγκρουση από την πρώτη μέρα. Προσπαθώ να δω τι περιθώρια υπάρχουν για να διατηρήσουμε επαφή. Την επαφή των Υπουργείων με τους κοινωνικούς φορείς. Εδώ είναι διεκδικό, φορά, το ίδιο πρόβλημα. Διεκδικό. Με τους πορτοκαλτζίδες το ίδιο. Με τις τράπεζες έγινε το ίδιο. Με άλλο υπουργό κάθε φορά. Υπάρχει μια διαπραγμάτευση μεταξύ κυβέρνησης και παραγωγικών κλάδων, την οποία τελικώς την τελευταία λέξη την έχει η Τρόικα. Και δεν τους αφήνετε κατευθείαν να ματευθούμε την Τρόικα να ξεμπερδεύουμε. Η κυβέρνηση κάνει το μεσάζοντα εδώ πέρα. Λέει, να σας πω, να ρωτήσω να μου πούν αν είναι έτσι, εσείς τι νομίζετε, εδώ τα παιδιά μου λένε το εξής, και μετά γυρίζετε και τα παιδιά, η Τρόικα δεν το θέλει. Κύριε, λοιπόν, Πρεδερή, γιατί δεν αφήνετε κατευθείαν να έρθει ο κύριος Ντερούς να μιλήσει με τους φαρμακοποιούς, γιατί τώρα οι φαρμακοποιοί λένε θα κάνουν απεργίες εναντίον ημών, ενώ εμείς δεν φταίμε στην όλη ιστορία, με την Τρόικα τα έχουν. Γιατί λοιπόν απεργούνται? Δεν είναι έτσι. Η κυβέρνηση συνομιλεί. Η κυβέρνηση έχει διπλή υποχρέωση συνομιλίας. Έχουμε την υποχρέωση να μιλάμε με την κοινωνία, να βρίσκουμε λύσεις και πολλές φορές. Ως γενική αρχή συμφωνώ μαζί σας. Όχι, αλλά επί της ουσίας δεν υπάρχει καμία συμφωνία. Και δηλαδή, ό,τι συμφωνήσετε εσείς δεν δεσμεύει κανέναν παρά μόνο εσάς. Κύριε Πρεδρέτη, με συγχωρείτε πάρα πολύ. Συμπέσαμε σε δύο σημεία, τα ανέφερα. Διαφωνούσαμε σε άλλα δύο. Για αυτά τα σημεία της διαφωνίας έλεγα από την αρχή και το είπα και σε εσάς πριν από λίγες μέρες. Ότι κάνουμε σχόλια, ανταλλάσσουμε σκέψεις με την Ευρωπαϊκή Επιτροπή και κάπου καταλήγουμε. Η κατάληξη είναι η αρχική εισήγηση της κυβέρνησης. Τι θέλετε η κυβέρνηση, κύριε Πρεδρέτη, να αποφασίσει και να διατάσει? Όχι, μου ζητάτε, το λέω. Εάν μου ζητάτε να μα η κυβέρνηση έχει αρμοδιότητα διαπραγμάτευσης. Κύριε Υπουργέ, με συγχωρείτε, το ερώτημα είναι ουσιαστικό. Η κυβέρνηση έχει καμία αρμοδιότητα διαπραγμάτευσης? Ή έχει υπογράψει μια συμφωνία και πρέπει να την εφαρμόσει? Και πρέπει να εφαρμόσει πλήρως αυτή τη συμφωνία, τι κάθεται κουβεντιάζετε τότε? Καταρχάς, κύριε Πρεδρέτη, θέλουμε και θέλω προσωπικά και μέχρι στιγμής το έχω κάνει με πάρα πολύ επίμονες προσπάθειες 15 μήνες τώρα. Δεν είμαι χθεσινός σε αυτή την ιστορία. Γνωρίζω πάρα πολύ καλά τα δεδομένα και της ελληνικής κοινωνίας και προσπαθώ να γνωρίσω ακόμη καλύτερα και τα δεδομένα
που σχετίζονται με τους δανειστές μας. Κάνω μια απόπειρα που μέχρι στιγμής καλά έχει περπατήσει στο προηγούμενο Υπουργείο που ήμουν και πιστεύω ότι και εδώ καλά θα περπατήσει. Ποια είναι η τακτική την οποία αμφισβητείτε? Η τακτική μου είναι: πού μπορώ να συμπέσω, τι ανάγκες έχω, έχω τις ανάγκες της ελληνικής κοινωνίας. Η απελευθέρωση του επαγγέλματος των επαγγελμάτων είναι ανάγκη της ελληνικής οικονομίας. Πώς αυτή εξειδικεύεται, όχι μόνο στα μέτρα που ως Υπουργείο εμείς σκεφτόμαστε, αλλά ταυτοχρόνως και ως υποχρέωση που έχουμε απέναντι στους δανειστές. Ποια κατηγορία θα με διακόπτετε, αφήστε με να κλείσω μία μου σκέψη. Δεν σας έχουμε διακόψει πολλές φορές. Γιατί με συγχωρείτε, κύριε Πρόεδρε, δεν ξέρω για εσάς. Λέτε και σας έχουμε διακόψει πάρα πολλές φορές. Πριν να το απαντήσω, μην διακόπτετε. Αδίκως. Σταματώ όμως, αφού. Έχει νόημα να συζητήσω, να πω κι εγώ κάτι. Άρα λοιπόν, σε αυτό το πλαίσιο, τι προσπάθεια γίνεται, κύριε Πρεντεντέρη? Γίνεται προσπάθεια να βρει σημεία σύμπτωση, να πει τι πιστεύει. Εγώ έκανα αρχική πρόταση. Κύριε Ροβέρδε, για να γίνουμε πιο ρεαλιστέ. Α πούμε λοιπόν πρόταση, τώρα ότι με βάση αυτό το συγκεκριμένο πρόταση, κείμενο. Κύριε Πρεκ, κυρία Τρέμη, επανέρχεται. Κύριε, να διατυπώσω σήμερα το ερώτημα. Να έρθουμε λίγο στο σήμερα. Εντάξει, πέστε. Έχουμε λοιπόν ένα συγκεκριμένο κείμενο. Και λέτε να βρούμε κάποια σημεία επαφή. Να μην χαθεί η επικοινωνία του Υπουργείου από μια μεριά και των φαρμακοποιών από την άλλη. Το Υπουργείο τι χρειάζεται αυτή την επικοινωνία? Μάλιστα, αφού έχουμε μια διπλή κόκκινη γραμμή, σκοπεύετε να κάνετε πίσω στο πληθυσμιακό ή στο ωράριο, καθιοδήποτε τρόπο? Η συζήτηση τρόπο. Τι ανέδειξε? Εγώ είχα εισηγηθεί. Όχι, πέστε μου συγκεκριμένα. Θα κάνετε πίσω σε αυτά. 1500 προς ένα είναι σήμερα η αναλογία. Εισηγήθηκα πριν από περίπου ένα μήνα. 1000 προς ένα. Ωραία. Υπήρξε συζήτηση. Και είπα, διαφωνήσαμε. Και είπα ότι αυτό θα το κουβεντιάσουμε. Και εμείς θα το συζητήσουμε εάν είναι ένα επαρκές μέτρο απελευθέρωση του επαγγέλματος και με την Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Αποδείχθηκε ότι η εισήγησή μας ήταν σωστή. Η αρχική εισήγηση μας ήταν σωστή. Θα κάνετε πίσω σε έγινε αυτό. Ο κύκλος, έγινε ο κύκλος. Θα κάνετε τώρα πίσω σε αυτό, κύριε Λοβέρδε μου? Όχι, κυρία Πιτρέμη. Ούτε σε αυτό, ούτε σήμερα, στο ωράριο. Άρα δεν θα κάνετε πίσω, αφού δεν συμφωνείτε. Άρα πώς θα τα βρούμε? Ενημέρωσα σήμερα ότι ένας κύκλος κλείνει. Εμείς καταθέτουμε αυτό το σχέδιο νόμου με αυτές τις ρυθμίσεις. Χωρίς μάλιστα έμεσα λόγια. Αυτό το απαγορεύεται κάθε ιδιοκτησιακό περιορισμό, τι σημαίνει? Σημαίνει ότι μπορεί κανένα φαρμακοποιό να αύριο το πρωί, όταν ψηφιστεί δηλαδή το νομοσχέδιο, να πάει να ανοίξει φαρμακείο όπου θέλει? Απαγορεύουμε εφόσον λοιπόν. Πόσο πληρείται το πληθυσμιακό κριτήριο, εννοείται? Την Τετάρτη, για να ολοκληρώσω την προηγούμενη απάντηση, καταθέτουμε. Καταθέτουμε όπως σήμερα το εισηγηθήκαμε. Και από εκεί και πέρα η συζήτηση είναι στην Κοινοβουλευτική Επιτροπή Κοινωνικών Υποθέσεων. Όχι στο Υπουργείο και στις φορείς. Επί του συγκεκριμένου που με ρωτάτε. Η οποία ούτε αυτή μπορεί να αλλάξει τίποτα. Όχι. Η Βουλή, και αν τα αλλάξει, τώρα καταθυμώσει. Άρα ούτε αυτή μπορεί να αλλάξει. Είναι κυρίαρχο νομοθετικό σώμα, επεξεργάζεται. Κυρίαρχο στα πλαίσια της εφαρμογής του Μνημονίου. Και ψηφίζει. Κυρίαρχο σώμα που επεξεργάζεται και όπως έδειξε τουλάχιστον στη δική μου εμπειρία και στο εργασιακό και στο ασφαλιστικό, η Βουλή έχει πάρα πολλά να προσφέρει. Τώρα για την απόλυτη απαγόρευση. Ελπίζουμε. Για την απόλυτη απαγόρευση σε ό,τι αφορά το ιδιοκτησιακό. Εγώ στην επικοινωνία που έχω με την Ευρωπαϊκή Επιτροπή χρησιμοποιώ αυτόν τον όρο. Είναι το όρος ιδιοκτησιακό. Θα μπορεί ένας επιχειρηματίας να ανοίξει φαρμακείο? Όχι. Θα μπορεί να ανοίξει φαρμακείο στο σούπερ μάρκετ? Κύριε Καψή, ανοίγει οποιοδήποτε φαρμακοποιός φαρμακείο τηρημένου μόνο του πληθυσμιακού κριτηρίου, κανενός άλλου, ούτε συγγενικά, κληρονομικά, δεν υπάρχει τίποτα από αυτά. Όμως είπαμε όχι στα θέματα των εταιριών. Άρα μάρκετ. Ανοίγει στην περιφέρεια το επάγγελμα στην Αθήνα. Ανοίγει στην Αττική δεν ανοίγει, γιατί είναι κορεσμένη η κατάσταση. Ανοίγει δεν και το, με το πληθυσμιακό κριτήριο δεν μπορεί να δημιουργηθεί ούτε μισό φαρμακείο. Στην Αθήνα υπάρχουν νέες ρυθμίσεις που αφορούν τη δυνατότητα να ανοίξουν φαρμακεία απέναντι σε κέντρα συνταγογράφησης όπως είναι νοσοκομεία ή καταστήματα του ΙΚΑ κτλ. Και στην κορεσμένη Αθήνα, αφού η απελευθέρωση του επαγγέλματος είναι μια πολιτική υποχρέωση, θα έχουμε και κάποια ακόμη περισσότερα. Η Αττική όμως έχει 4.000 και όλη η Ελλάδα έχει 12.000. 24 ώρες το 24ωρο θα μπορεί να υπάρξει, θα μπορεί να δουλέψει ένα μεγάλο φαρμακείο 24 ώρες το 24ωρο, όπως υπάρχει σε όλες τις μεγάλες πρωτεύουσες στην υπόλοιπη Ευρώπη. Υπάρχουν μερικά φαρμακεία που δουλεύουν 24 ώρες το 24ωρο. Θα μπορεί να υπάρξει και στην Αθήνα υπάρχουν, τέτοιο. Βεβαίως, εδώ αυτό επιτυχάνεται ως εξής. Ως προς το ωράριο, που είναι το μεγάλο αγκάθι, στη συνεννόηση που έχουμε με τους φορείς, γιατί εγώ είχα πει από την αρχή, όποιος θέλει να ανοίγει. Μου λέγανε όχι, οι ανάγκες είναι τόσες που τις καλύπτει το 25%. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή συμφωνεί. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή συμφωνεί με τη δική μας προσέγγιση. Όποιος θέλει να ανοίγει. Αυτή είναι η τελική επιλογή της κυβέρνησης που πάει προς τη Βουλή. Κύριε Καψή, η νύχτα αποφασίζεται από τις διανυκτερεύσεις. Η νύχτα καλύπτεται από τις διανυκτερεύσεις. Δευτέρα, Τετάρτη, Σάββατο, όποιος φαρμακοποιός επιθυμεί, ανοίγει το φαρμακείο του.
Κύριε Λοβέρδε, από την ερχόμενη εβδομάδα θα έχουμε απεργίες και επίσης έχουμε και την ρητή δήλωση των φαρμακοποιών ότι στο εξής οι ασφαλισμένοι, τουλάχιστον σε αυτή, στη διάρκεια αυτής της περίοδου που υπάρχει αυτή η σύγκρουση με το Υπουργείο και μέχρι να ψηφιστεί το νομοσχέδιο. Οι ασφαλισμένοι λοιπόν θα είναι υποχρεωμένοι για να πάρουν φάρμακο να το πληρώνουν. Μπορείτε να μου πείτε τι θα γίνει τη στιγμή που θα πάει το γεροντάκι και που δεν θα έχει φράγκο στην τσέπη για να πάρει το φάρμακο και μπορεί να κινδυνεύσει η ζωή του? Κοιτάξτε, αυτό το μέτρο το άκουσα από την τηλεόραση, δεν ακούστηκε στο διάλογο. Το άκουσα μετά. Είναι ένα μέτρο υπερβολής και μάλιστα επικίνδυνο. Ναι, αλλά τι θα κάνετε όμως? Ένα μέτρο υπερβολής και επικίνδυνο. Αυτός που λαμβάνει αυτή την απόφαση έχει και την ευθύνη για ό,τι συμβεί. Εμείς δεν έχουμε δυνατότητα ούτε πολιτική επιθυμία να πάμε πίσω από αυτά που είπαμε σήμερα. Η συζήτηση από την Τετάρτη και μετά θα είναι κοινοβουλευτική. Είπα ότι για οποιαδήποτε διευκρίνηση, οποιαδήποτε εξειδίκευση είμαι στη διάθεση οποιοδήποτε. Συζητάω επίμονα και θα το κάνω μέχρι τέλους. Όμως, μετά τη συζήτηση υπάρχει και η ώρα των αποφάσεων και οι αποφάσεις οι δικές μου, κυρία Τρέμη, σήμερα είναι αυτές με τις οποίες εκείνης ο διάλογος ήταν οι εισηγήσεις του Υπουργείου πριν από περίπου ένα μήνα. Αισθάνομαι, κύριε Υπουργέ, ότι έτσι όπως έγινε η διαπραγμάτευση θα κατηγορηθείτε ότι εσείς κάνατε τον καλό και ότι προσπαθούσατε να βρείτε λύσεις και ρίχνετε όλο το βάρος για όποιες δυσάρεστες για τους φαρμακοποιούς αποφάσεις στην Τρόικα. Κύριε Γαψή, αυτά μου τα λέγανε και την εποχή του ασφαλιστικού. Αυτά είναι η γνωστή κριτική που ακούω κατά καιρούς. Δεν πάω να αντισέβομαι αυτή την κριτική. Όταν όμως λέω ότι μετά από τη συνεννόηση που είχαμε με την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, η κυβέρνηση δικαιώνεται στις αρχικές της θέσεις που διεμού εκφράστηκαν, αντιλαμβάνεστε ότι αναφέρομαι στις προτάσεις με τις οποίες ξεκίνησε αυτή η συζήτηση. Αισθάνομαι καλά. Δικαιώνεται μια πολιτική πρόταση εκ μέρους μας του Υπουργείου Υγείας και εμού προσωπικά που ανοίγει το επάγγελμα. Έχω και από την άλλη πλευρά στον αντίποδα και την ανάγκη να μην πιεστούμε για παραπάνω φαρμακευτική δαπάνη. Θέλω να σας ενημερώσω ότι το 2010, όταν έπεσε κατά ένα δις η φαρμακευτική δαπάνη, στην Ελλάδα ανοίξαν 550 καινούργια φαρμακεία. Αυτές οι καινούργιες επιχειρήσεις δημιουργούν πολύ μεγάλο πρόβλημα, διότι πιέζουν προς τα πάνω τη φαρμακευτική δαπάνη. Σε μένα ανήκει και στο Υπουργείο Κοινωνικής Ασφάλισης ανήκει η υποχρέωση και το ένα να κάνουμε και το άλλο. Αλλά να ξέρετε ότι διάφορες αυταπάτες, ότι με την ηλεκτρονική συνταγογράφηση αυτομάτως θα πέσουν οι τιμές. Και τα τι αυτά και αφορούν το μέλλον και όχι το 2011, γιατί το 2011 θα είναι μια χρονιά χωρίς ηλεκτρονική συνταγογράφηση, και το δικό μας χρέος και το ένα να κάνουμε και το άλλο να κάνουμε είναι πάρα πολύ δύσκολο. Όταν ακούω διάφορους τύπους που μου λένε να ανοίγει σε κάθε γωνία όποιος επιχειρηματίας θέλει όποιο φαρμακείο κάνει κέφι, στην Αθήνα ή αλλού, τον ακούω με κατανόηση, αλλά δεν δέχομαι τις απόψεις του, γιατί κάθε φαρμακείο που ανοίγει μέχρι τώρα σε μένα επαληθεύθηκε και στα δύο Υπουργεία ότι αυξάνει τη φαρμακευτική δαπάνη και δεν τη μειώνει. Η δική μου είναι μια μετριοπαθής παρέμβαση. Άρα επειδή δεν μπορείτε να ελέγξετε τη φαρμακευτική δαπάνη, για αυτόν τον λόγο να μην ανοίξει το επάγγελμα μας. Ανοίγει το επάγγελμα, αλλά μου λένε κατάργησε και κάθε είδους πληθυσμιακό κριτήριο απόστασης. Και λέω η Ελλάδα που έχει τα περισσότερα φαρμακεία στον κόσμο κατά αναλογία θα αποκτήσει και άλλα κατά τη βούληση όσων επιθυμούν. Δεν θα πάμε στη λύση ένα μπακάλικο να ανοίγει και φαρμακείο στο εσωτερικό του. Όποιος το θέλει αυτό είναι άλλος, δεν είναι ο Υπουργός Υγείας. Κύριε Λοβέρδε, ευχαριστούμε πολύ για αυτή τη συζήτηση. Να καλύψουμε.